καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα πιάτο γεμάτο χρώματα, αρώματα. Έτσι θα φτιάξουμε κρυθαράκι με λαχανικά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε ελαιόλαδο να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού. Περίπου 80 με 100 γραμμάρια. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Δύο κρεμμύδια ψιλοκομμένα. Του δίνει γλύκα το κρεμμύδι. 2 σκελίδες κόρδο. Να σας ενημερώσω ότι όποιο λαχανικό δεν σας αρέσει απλά δεν το βάζετε, δεν αλλάζει η συνταγή. Εντάξει, αν κάποιο λοιπόν από τα υλικά δεν σας αρέσει απλά δεν θα το βάλετε. Ένα μεγάλο καρότο ψιλοκομμένο. Δύο κολοκυθάκια. 4 πιπεριές πολύχρωμες. Εγώ έβαλα μία πιπεριά φλωρίνης και 3 άλλα χρώματα. Θα βάλουμε αλάτι. Το αλάτι θα βοηθήσει να μαρωθούν πιο εύκολα τα λαχανικά μας. Και αρχίζουμε το σοτάρισμα. Θα βάλουμε και μελιτζάνα, στην οποία θα την βάλουμε σε λιγάκι. Και αφού ξεκίνησε το σοτάρισμα και άρχισαν να βγάζουν υγρά, τώρα θα βάλουμε και τη μελιτζάνα. Τη μελιτζάνα τη βάζουμε πάντα τελευταία και την κόβουμε τελευταία για να μην μας μαυρίσει. Αφήνουμε να σοταριστούν τουλάχιστον για 8 με 10 λεπτά. Θέλουμε να μαραθούν, ειδικά το καρότο. 5 λεπτά μετά ανακατεύουμε λιγάκι. Σκεπάζουμε και το αφήνουμε μέχρι να καταλάβουμε ότι είναι έτοιμο. Πότε? Το πιο σκληρό από όλα είναι το καρότο. Οπότε θα δοκιμάσετε ένα καροτάκι, όταν δαγκώνετε, όταν μασιέται, είναι έτοιμο. Έχουν περάσει 10 λεπτά. Κοιτάξτε το ζουμάκι που έχει βγάλει. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας πιει το ζουμάκι, μπορείτε να προσθέσετε λίγο καυτό νερό. Έτσι, μας ενδιαφέρει να βράσουν τα λαχανικά. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε λίγη καπνιστή πάπρικα, να του δώσει και χρώμα. Μία κουταλιά της σούπας. Ωραία. Πιπέρι. Ανακατεύουμε. Εάν θέλετε και τα πετσερίκια σας, επειδή σίγουρα δεν τρώνε λαχανικά, μπορείτε να τα πρωτοποιήσετε εάν το θελήσετε. Και εφόσον έχουμε τσεκάρει το καρότο μας είναι έτοιμο, θα βάλουμε 200 γραμμάρια σάλτσα. Χυμό ντομάτας. Αν έχετε σπιτικό, ακόμα καλύτερα. Αφήνουμε να πιει την υγρασία για να μπορέσουμε να σοτάρουμε και λίγο το κρυθαράκι. Θα το σοτάρουμε τόσο ώστε να μην λασπώσει όταν θα το βράσουμε. Θα βάλουμε και μισό ματσάκι μαϊντανό. Ανακατεύουμε. Μην βιαστείτε να ρίξετε το κρυθαράκι. Αφήστε το να βγει και άλλο την υγρασία. Θέλουμε να ρουφήξει όλη την υγρασία, ούτως ώστε το κρυθαράκι να τσιγαριστεί λιγάκι. Θα ρίξουμε ένα φλιτζάνι κρυθαράκι. Θα το σοτάρουμε για 1 λεπτό
και θα ρίξουμε και 3 φλιτζάνια καυτό νερό. 1, 2, 3. Ανακατεύουμε καλά. Ωραία. Θα χαμηλώσετε αρκετά τη φωτιά σας και θα το αφήσετε όση ώρα λέει ο κατασκευαστής στο κρυθαράκι στο πίσω μέρος. Το κρυθαράκι που έβαλα είναι μέτριο, έτσι. Θα σκεπάσουμε κιόλας. Πάμε να δούμε. Φανταστικό. Ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος στο κρυθαράκι σας έχει 2 χρόνους. Θα τον βάλετε στο λιγότερο. Συνήθως σας λένε 6 με 8 λεπτά. Εσείς θα το βάλετε στα 6 λεπτά. Στα 6 λοιπόν λεπτά θα βάλετε και 20 τοματίνια. Θα το αφήσετε 1 λεπτό να πάρει βράση. Ωραία. Τα τοματίνια γιατί τα βάλαμε στο τέλος, γιατί δεν θέλουμε να τους φύγει η φλούδα. Και θέλουμε να το βρίσκουμε. Μέχρι να ψιλοκόψουμε λίγο μαϊντανό, εμείς θα είναι έτοιμο. Κάνουμε ένα τελευταίο ανακάτεμα. Ωραία. Και σβήνουμε τη φωτιά μας. Θα βάλουμε και λίγο μαϊντανό από πάνω. Ωραία. Και αφού ψιλοκόψαμε και το μαϊντανό μας, σκεπάζουμε και το αφήνουμε να χυλώσει για 5-10 λεπτά. Εντάξει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!